Γεια σας μάγκες μου. Εδώ. Σταθερή αξία. Μόλις νυχτώσει. Το κλασικό χρωματάκι. Κίτρινη ράχη. Φωσφοριζέ κοιλιά. Ωραίες τα αποτελέσματα. Μόλις σουρούπουσε, μόλις βράργησε καλά, τότε το πήρα. Λοιπόν φιλαράκια, ορίστε, αυτό είναι το ψαράκι. Μομότι 190S, σύγχρονη δηλαδή. Και κοιτάξτε πώς έκανε, βλέπετε, πώς έκανε τη σαλαγιά, την τελευταία σαλαγιά από εκεί πιάστηκε. Από τη μία πλευρά της σαλαγιάς, κοιτάξτε πώς την έκανε ο Λούτσος. Και το αρπάρι, σαν αρπάρι το θάλασσα, έτσι. Στράβωσε προς τα έξω, δεν πιάνει.